Λοιπόν, πάμε με το κομμάτι με τον Ντόναλντ Τραμπ. Βεβαίως. Αλέξανδρος Νίκλαν μαζί μας, σύμβουλος σε θέματα ασφαλείας. Τα έχουμε ξαναπεί. Απλά σας καλέσαμε γιατί υπάρχει αυτό το φοβερό βίντεο με τη βοήθεια της τεχνολογίας που δείχνει πώς για ελάχιστα εκατοστά σώθηκε πραγματικά η ζωή του Ντόναλντ Τραμπ. Και βλέπουμε την εικόνα. Μας ακούτε? Κύριος Νίκλαν, μας ακούει? Ναι, σας ακούω. Ωραία, σας ακούμε και εμείς. Το σχόλιο σας για αυτό που βλέπουμε καταρχάς. Ναι, όπως φαίνεται η βολίδα η οποία φεύγει είχε στόχο ουσιαστικά το κεφάλι του Ντόναλντ Τραμπ. Όντως κινήθηκε σε κάποιο χρόνο που δεν προέβλεψε ο σκοπευτής και τον πήρε ξυστά. Ουσιαστικά τον έδαρε καθώς περνούσε η βολίδα. Δεν τον ακούμπησε με τη μύτη. Γιατί αν τον ακούμπησε με τη μύτη θα είχαμε άλλα πράγματα. Θα πρέπει να πούμε εδώ πέρα ότι η βολίδα όταν φεύγει από το όπλο έχει υπερηχητική ταχύτητα. Που σημαίνει ότι ο χρόνος αντίδρασης από τη στιγμή που ακούμε το μπαμ μέχρι τη στιγμή που θα κινηθούμε εμείς είναι απειροελάχιστο, στα εκατοστά του δευτερολέπτου. Οπότε εδώ μιλάμε καθαρά για τύχη. Δεν μιλάμε για κάποια αντίδραση η οποία έγινε αυτό λόγω του πρώτου. Δεν είναι αντίδραση συγκεκριμένη. Απλά από τύχη κούνησε το κεφάλι του προς τη μία πλευρά. Μπορεί να το είχε κουνήσει προς την άλλη πλευρά και να τον είχε χτυπήσει στο κέντρο του κεφαλιού, ας πούμε, έτσι όπως το βλέπουμε. Ακριβώς. Μάλιστα, άρα και από αυτό το βίντεο βλέπουμε ότι ο Αμερικανός πρόεδρος σώθηκε πραγματικά από τύχη και εδώ έρχονται ξανά στο φως της δημοσιότητας νέα ντοκουμέντα από τη δράση και τις ελλείψεις που έκανε η ασφάλειά του, έτσι. Καλά, οι εικόνες είναι εικόνες χάους. Χάους. Πραγματικού, κύριε Νίκλαν. Δηλαδή, δείχνει ένα αλλοπρόσαλο πράγματα, ένα αλαλούμ από όλους όσοι είχαν την ευθύνη φύλαξης του Ντόναλντ Τραμπ. Από τους ελεύθερους σκοπευτές που ήταν ακροβολισμένοι ακριβώς στο πλάι του, σε ένα υπερυψωμένο κτίριο, μέχρι τους σνάιπερ που ήταν στο ίδιο κτίριο από το οποίο χτύπησε αυτός ο 20χρονος, μέχρι την τοπική αστυνομία, τον αστυνομικό ο οποίος σκαρφάλωσε πάνω με τα δύο του χέρια στην οροφή για να δει τι συμβαίνει και φυσικά δεν μπορούσε με τα δύο του χέρια σκαρφαλωμένος να κάνει το οτιδήποτε. Υπάρχουν καινούριες πληροφορίες, οι οποίες έχουν βγει από χθες το μεσημέρι ουσιαστικά. Και αναφέρουν ότι ο συγκεκριμένος δράστης ήταν ήδη στο στόχαστρο των μυστικών υπηρεσιών 10 λεπτά πριν κάνει το χτύπημα. Δηλαδή τον είχαν εντοπίσει από το πρώτο checkpoint όπου κουβάλαγε κάποιον εξοπλισμό, κάποιον μετρητή απόστασης, ηλεκτρονικό μετρητή απόστασης. Είχε δοθεί το σήμα μέσω ασυρμάτου να τον βρουν. Δεν τον ακολούθησαν αστυνομικοί όπως και θα έπρεπε από το σημείο ελέγχου ύποπτο. Αυτός έκανε τον κύκλο, μπήκε από σημείο του περιμέτρου που δεν φυλασσότανε, ανέβηκε στην οροφή. Κάποια στιγμή οι πολίτες τον εντοπίσαν, το δίνουν στους αστυνομικούς. Οι αστυνομικοί προσεγγίζουν το σημείο και ανεβαίνουν στην οροφή για να τον δουν. Αυτός στρέφει το όπλο εναντίον τους, πηδάνει οι αστυνομικοί να αποφύγουν τη σφαίρα και μετά ακολουθούν οι βολές προς τον Τραμπ. Είναι μια διαδοχή, ένα ντόμινο λαθών, τα οποία οδήγησαν σε αυτό που είδαμε στο βίντεο. Εδώ, συγγνώμη τώρα, την ευθύνη ποιος τη φέρει για όλα αυτά, ο επικεφαλής της ομάδας ασφαλείας, ο κάθε ένας ξεχωριστά. Όποιος έχει θεωρηθεί επικεφαλής της ασφάλειας του χώρου, συνήθως είναι η μυστική υπηρεσία, χωρίς να είναι πάντα αυτό σίγουρο, γιατί συνεργάζεται και με το FBI και με την τοπική αστυνομία. Υπάρχει ένα blame game, υπάρχει ένα μπαλάκι αυτών το οποίο πετάγεται από τη μία στην άλλη, αλλά σε γενικές γραμμές, εφόσον μιλάμε για την προστασία του Προέδρου των ΗΠΑ, η κυρία ως ευθύνη τη φέρει πάντα η μυστική υπηρεσία. Λοιπόν, μένουμε σε αυτά. Σας ευχαριστούμε θερμά.